Γάμα Θήτα Βαφόπουλος, Δύση στο Θερμαϊκό. Τον ήλιο δες, Λιδία, πως γέρνει ανάμεσα στον καταρτιόν το δάσος, που αργοτρέμοντας τις άπειρες κορφές αλεύει, με έκσταση, στο θαύμα μπρος που φλέγεται της Δύσης. Α, πόσο είναι μεθυστικό το λύκτισμα των καραβιών που απλώνουνε στη θάλασσα το ρίγος των μακρών σκιών, που πάλλονται σαν κόμοι εξαίσια οι άβρες που ανεμίζουν. Τον κύκλο δες, Λιδία, που αστράφτει πύρινος στον καταρτιόν μπλεγμένο στο κυμάτισμα, σαν πορφυρή καρδιά πελώριο γίγαντος που ένας μεγάλος πόθος τυφλογίζει. Γάμα Θήτα Βαφόπουλος, το έπαθλο. Είμαι ένας οδηπόρος, δίχως ανάπαυση και δίχως ύπνος. Πορεύομαι μέρα και νύχτα, νύχτα και μέρα, στον ανηφορικό δρόμο που περιζώνει το σκοτεινό τούτο βουνό. Δεν βιάζομαι να φτάσω, ξέρω πως θα φτάσω. Ο δρόμος είναι σίγουρος, αφού τον διάβηκες πρωτήτερα εσύ. Αναγνωρίζω τα χνάρια των βημάτων σου, αναγνωρίζω τα χνάρια της αγάπης σου. Στην κορυφή στέκεις και μου γνέφεις εσύ. Πάνω από το κεφάλι σου τα πόδια ενός αγγέλου. Πάνω από το κεφάλι του αγγέλου τα πόδια του Θεού. Το έπαθλο της οδηπορίας μου θα'ναι, φτάνοντας στην κορυφή του κόνου, φορτωμένο στα λουλούδια που βυτρώνησαν στο πέρασμά σου, να κουμπίσω το ματωμένο μου κεφάλι στη λευκή πέτρα των μοδιών σου, στο πρώτο σκαλοπάτι του Θεού. Αγγελάκας, η εποχή των σκιών. Είμαστε εδώ χωρίς να είμαστε. Αναπνέουμε, περπατάμε, μισούμε, αγαπάμε, αγοράζουμε, πουλάμε. Μόνο και μόνο για να δικαιολογούμε την απουσία μας. Πώς μπορεί να ονομάζεται ένας κόσμος φτιαγμένος από σκιές ανύπαρκτων σωμάτων? Οι καθρέφτες αποτυπώνουν εντυπώσεις δυνατών ψευδαισθήσεων πόνου. Είμαστε όλοι ασθενικά αιμορραγούντα φαντάσματα. Μάταια προσπαθούμε να αφήσουμε τα χνάρια μας για την εποχή των πραγμάτων που θα ακολουθήσει, τη δικιά μας εποχή των σκιών. Μανώλης Αναγνωστάκης, στο παιδί μου. Στο παιδί μου δεν άρεσαν ποτέ τα παραμύθια και του μιλούσαν για δράκους και για το πιστό σκυλί, για τα ταξίδια της Πεντάμορφης και για τον Άγριο Λύκο. Μα στο παιδί δεν άρεσαν ποτέ τα παραμύθια. Τώρα, τα βράδια, κάθομαι και του μιλώ. Λέω το σκύλο σκύλο, το λύκο λύκο, το σκοτάδι σκοτάδι. Του δείχνω με το χέρι τους κακούς. Του μαθαίνω ονόματα σαν προσευχές. Του τραγουδώ τους νεκρούς μας. Α, φτάνει πια. Πρέπει να λέμε την αλήθεια στα παιδιά. Εντάξει, εντάξει. Εδώ σας βλέπω να πολλώ, μέρες ευτυχισμένες. Τι γρήγορα που πέρασαν, θαρώ πως ήταν χτες. Εδώ μια κόχη του ουρανού, σε έρημο πετρονήσι, πολλές φορές λυκνίστηκα, μονήρα τα τερνά. Και εκεί ένας παλιός θεός, σολύμπιο μεθύσι, την κούπα την ολόκριση αδειάζει και κερνά. Μια κουαρέλα πλάι του, κάποιου καλού τεχνίτη, πασίφωτος και ολόχαρος ο γάμος του χωριού. Ένα μαγκανοπήγαδο και ένα χωριατό σπίτι, πόσο καλά τα γνώρισα με τα φτερά του νου. Πιο πέρα, κάποιο σκοτεινό πορτρέτο με κοιτάζει και έχει ματιά να στραφτερεί και βαίνει να μαλλιά. Αχ, όταν ήμουνα μικρή, μέτρωγε το μαράζι, γι' αυτόν το λεβεντόκορμο και άγνωστο βασιλιά. Παλιές εικόνες χάρτινες, στον τοίχο κρεμασμένες,
Απείραχτες δεν μείνατε στο πέρασμα του χρόνου. Και εσείς τώρα με βλέπετε θαμπάξι θωριασμένες, σύντροφοι του καλού καιρού και του σκληρού μου πόνου. Αυτά τα άσπρα χέρια, με τις παλάμες μου, τις ένοχες στο πρόσωπο, ούτε μπορώ να κρύβομαι, ούτε και να βαδίζω. Αυτά τα άσπρα χέρια εξίσου είναι γνωστά. Κι έψελνα κάποτε τις Κυριακές στην εκκλησία. Τι να γίναν οι τόσες προσευχές, πού είναι ο άγγελός μου, τι σχέση έχω εγώ με αυτή τη νύχτα. Γιώργος Ιωάννου, ο Μίχλη πέφτει. Ο Μίχλη πέφτει πάλι απάνω μου. Αν είναι δίπλα μου κανείς, τελείως άγνωστο. Ούτε στη μνήμη μου δεν βρίσκω μια χαρά μου. Η αμαρτία τίποτε δεν άφησε. Ούτε ένα πρόσωπο, όλα τα πήρε πίσω. Πολύ ο Μίχλη πέφτει απόψε πάνω μου. Μισάνοιξε την πόρτα μου και περιμένει. Ό,τι φοβήθηκα, με βρήκε με το παραπάνω.
κατατρέχουν την γραφικότητα. Ήρθαν κύριοι με τσάντες και μεζούρες, μέτρησαν το οικόπεδο, άνοιξαν χαρτιά, οι εργάτες έδιωξαν τα περιστέλια, ξύλωσαν το χαγιάτι, έριξαν το σπίτι, σβήσαν ασβέστη μέσα στον κήπο, φέραν τσιμέντο, στήσαν σκαλωσιές. Θα χτίσουν κι άλλη πολυκατοικία. Ρίχνουν τα ωραία σπίτια ένα-ένα. Τα σπίτια που μας ανάστησαν από μικρά. Με τα φαρδιά παράθυρα, τις ξύλινες σκάλες, με τα ψηλά νταβάνια, τις λάμπες στους τοίχους, τρόπο ελλαϊκής αρχιτεκτονικής. Κατατρέχουν την γραφικότητα, τη διώχνουν στην απάνω πόλη. Εκνέησαν προδομένη επανάσταση. Σε λίγο δεν θα υπάρχει ούτε στη Σκαρποστάλ, ούτε στη μνήμη και την ψυχή των παιδιών μας. Νίκος Γαβρίλη Πεντζίκης. Στροφή. Θέλω να σε μιλήσω και εμποδίζουμε. Αχ, του κόσμου τα σπίτια, γιατί να είστε πέτρινα, γιατί η πλάση σαν ψωμί αγίνωτο να μη φουσκώνει, ακούγοντας τον χτύπο της καρδιάς την πνοή του πλάστη. Ανοίχτε τα παράθυρα για να μπει ο ήλιος, γκρεμίζοντας τις μάντρες που όκτισαν οι άνθρωποι. Του Θεού στην κορυφή σημάδι να ανατείλει, η απλή ανθοφορεμένη γλυκιά ελπίδα. Σένα θέλω να τραγουδήσω, λουλούδι της γης, καθώς το χέρι μου βυθίζω στο παρελθόν της γενιάς, μέσα από σωρούς πεσμένα φύλλα νεκρά, ίσα με το μίσχο που σηκώνει το κεφάλι σου ψηλά. Αυτό το κεφάλι που θα θεριστεί κάποια στιγμή, είναι η πιο εγκάρδια του Θεού ικανοποίηση, που διαβάζοντάς την μπορούμε να πεθαίνουμε από τη γνωριμία ευτυχισμένη μιας άλλης ζωής.
Ανατόλης Νικηφόρου, ποιητής. Εγώ δεν γράφω στίχους, δεν τραγουδάω. Σαν προαιώνιος κατακλυσμός, κλονίσω τα ίδια φράγματα. Σαν την πανούργα θάλασσα, κατατρώω τον ίδιο βράχο. Σαν πεισματάρης γύφτος, δουλεύω το ίδιο φυσερό. Ανάβω την ίδια φλόγα. Κολλάω αφήσεις με το σάλιο μου. Σκίζω στολές. Τσακίζω αλήπητα παράσημα. Χορεύω στις ανύποπτες πλατείες σας. Μπερδεύω τους λογαριασμούς σας. Ανοίγω το κλουβί να φτερουγήσετε. Αδειάζω ένα τσουβάλι ζωγραφιές στα πόδια σας. Τάκης Βαρβιτσιώτης, ενωμένα χέρια. Με κοιτάζεις. Ένα ρουμπίνι ανάβει στο βυθό της θάλασσας. Ένας άλικος κύκλος με περισφίγγει. Μιλάς. Βουίζουν μέλισσες σε μια κυψέλη. Μια αιμάτινη σφραγίδα αποτυπώνεται στο στήθος μου. Σωπαίνεις. Γεννιούνται περιστέρια. Παγώνουν τα δάκρυα. Χαμογελάς. Λάμπουν ατέλειωτες δροσοσταλίδες. Ένα χέρι αόρατο μου οδηγεί στον προθάλαμο των ήρων. Καλούς μου συνεργάτες εδώ πέρα, τους συναδέλφους μου. Για την πολύ σημαντική δουλειά που κάνουν, για το μεράκι τους, για την αγάπη τους, για την εθελοντική τους εργασία, για τις ατελείωτες ώρες προετοιμασίας, προβών, διασκευών των κομματιών. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους συνεργάτες μου, μα πάρα πολύ. Και βέβαια ευχαριστώ και τα παιδιά μας, τους μαθητές και τις μαθήτριες του Μουσικού Σχολείου της Αίθουσας. Σε πείσμα των καιρών ξεπερνάμε τις αντιξότητες, είτε αυτές είναι ορατές είτε είναι αόρατες. Οι τελευταίες έτσι ορατές αντιξότητες ήταν οι καιρικές συνθήκες. Κάθε μέρα ξυπνούσαμε με την αγωνία. Θα λειτουργήσει σήμερα το σχολείο ή θα είναι κλειστό λόγω χιονιού? Και τι θα γίνει με τις πρόβες, που πρέπει να συνδυαστούν και με τα διαγωνίσματα του τετραμήνου του Λυκείου και με τις βαθμολογίες και με όλη την διαδικασία της σχολικής μας καθημερινότητας. Αγωνία λοιπόν κάθε μέρα, αντιξότητες, οι καιρικές συνθήκες.
παίζουν μάσπρους λύκους. Μονόκεροι, μα μέθιστους φτερά πετάνε. Ολόξαντες πεταλούδες, υπείς, στη ράχη κόκκινων πουλιών αλόγων. Γελάς και πέφτουν μαργαρίτες από το γέλιο σου. Κάνουν τα φύλλα τους βαρκούλες στα μυρμήγκια. Κι οι μέλισσες φυσέρουν με τα αγκίστρι τους, στο ζαλισμένο αέρα τσαϊράδα. Μες στις αιώρες της δροσιάς, λυκνίζονται της αχλαδιάς τα φύλλα. Κοιμάται πάνω τους η βελουδένια κάμπια. Ένα μαμούφ έσκυψε και τη φίλησε και έμεινε το μεταξωτό της χνούδι σκουλαρίκι στο μεγάλο αυτί του. Ο ήλιος που μήτε έδιε, μήτε ανέτειλε, με τις χρυσές χορδές έπαιζε τις κιθάρες του και χόρευαν μεθυστικά τα πράσινα φιλιά της Χλόης. Έρχονται οι έρωτες σε διάφανα έλκυθρα, κρούν με τύμπανα τα τελάδια της ψυχής σου. Δεν σχίζεται, ηχεί. Είναι επόμενο να βλέπεις τόσα οράματα, αφού εξόριστη στην έρημο βαδίζεις. Βασίλης Βασιλικός, μουσική σε ένα παραθαλάσσιο κέντρο. Κάποτε ξεκίνησαν κι αυτοί με όνειρα μεγάλα, να παίξουν Μότσαρτ, Μπετόβεν, Σοπέν, σε αμφιθέατρα κατάμεστα από κόσμο. Την επομένη να διαβάζουν κριτικές για το ταλέντο τους και άλλα. Τώρα τι ξεπέσαν σε αυτό το φτωχικό παραθαλάσσιο κέντρο με μια φτηνή τζάζ, ξενυχτώντας πάνω από τα μπούλα, τραγουδώντας τα τραγουδάκια της εποχής. Στο πιάνο μια γριά φώκια τους συνοδεύει. Τι κι αν μένουν μετά τη μία να τους ακούν οι άδειες καρέκλες, τα άδεια τραπέζια, τα διάφορα νησταγμένα γκαρσόνια. Υπάρχει πάντα η θάλασσα να δέχεται ακούραστα τα κουρασμένα όνειρά τους.
Πόση με χρόνια
Μια πρόταση. Όπως μαγνητοσκοπείται η εκπομπή απόψε, όλη αυτή η παρουσίαση, να πάει στην υγειά μας στο Παπαδόπουλο του Σπύρο. Το τονίσει το θέμα, εσείς το κινήσετε, πρέπει το σχολείο να προωθήσει όλη την Ελλάδα. Ότι από τις 15 του Σεπτέμβρη ξεκινάει το Παπαδόπουλο τις νέες εκδηλώσεις του φθινοπόρου και του χειμώνα. Ένα 15 θα είναι αφιερωμένο στο Βόλιο. Θα γίνουν εκδηλώσεις, θα προχωρήσουμε στους δρόμους και στο πίσω χώρο, οπότε θα έχουμε περισσότερο άνοιγμα, έτσι. Στεναχωριόμαστε που δεν είχαμε τόσο χώρο. Είναι πολύ σημαντικό που είστε εδώ, αυτό έχει σημασία. Οι προϊσταμένοι των δικαστικών που τελείωσε πολύ γρήγορα, δεν χορτάσαμε. Έτσι, είναι λίγο σώμος και ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επιτρέψτε μου να πω ότι χαιρόμαστε πάρα πολύ και με πολύ μεγάλη χαρά επίσης θα ανταποκριθούμε στην πρόταση της Προέδρου εδώ του Παπαδόπουλου Πνευματικού Κέντρου. Είπε νομίζω 10 με 15 Σεπτεμβρίου. 15 με 30 Σεπτεμβρίου. Επιτρέψτε μου να κάνω έκκληση από αυτό εδώ το βήμα στην πολιτεία να επανδρώνονται τα μουσικά σχολεία από την 11η Σεπτεμβρίου και να μην περιμένουμε ένα ολόκληρο τρίμηνο ή και τετράμηνο για να έρθουν οι συνάδελφοί μας, για να είμαστε πλήρεις, να μπορούμε να κάνουμε αυτές τις εκδηλώσεις. Έκκληση στην πολιτεία, 10 Σεπτέμβρη, έναρξη της σχολικής χρονιάς, όλοι οι καθηγητές μουσικών συντηρητικών και γενικών μαθημάτων να είναι στο σχολείο μας.